Γεια σας παιδιά, εγώ είμαι και σήμερα θα παίξουμε για μία φορά κι άλλη μία φορά Brawl Stars από πολύ καιρό και έχουν κάνει πολλά updates μου φαίνεται. Το Clubs έχει αλλάξει και πρώτα τι είναι αυτό. Αυτό. Άστο. Και έχουμε, ναι. 25 μέρες και αυτό το πράγμα. Σε μία ώρα θα πάρω αυτό. Και αυτό είναι κόκκινο, όλα θα είναι... Γιατί έσπασμένο, τι σου έκανε. Και... ναι, έκανε... με βγήκαν αυτά. Έχουν βγει κάποια νέα skins όπως αυτός ο Μπρο και... άρχισαν τις τιμές μου φαίνεται και είναι αυτό λέει 10 έξτρα, 30 έξτρα, 20 έξτρα, 25, 20, 15, 5 έξτρα. Ναι. Και σήμερα στο Power League θα πρέπει να φτάσουμε σε αυτό το στέρι, το χρυσό. Και είμαστε πολύ κοντά. Βέβαια κάνουμε κάτι πρέπει να κάνουμε. Μπάλα. Έχω πάρει ειδικά πάρα πολλούς παίκτες. Από τόσο καιρό έπαιζα για να το πάρω. Και ποιο παιχνίδι να πάρω? Σίγουρα θα πάρω το Fang. Εντάξει. Δεν είναι η σειρά μου να διαλέξω. Εγώ θέλω τώρα να διαλέξω. Εντάξει, το πες. Έχω και ένα gadget, 2 σαρκάζου και 4 πόσα λένε, gears. Εύκολη, γιατί έχουμε crow. Οπότε θα είναι εύκολη. Περιμένουμε. Τώρα μπαίνουμε. Ωραία. Μπορούμε να κλείσουμε, δεν ξέρω. Όχι, ναι. Εμένα θα με νικήσουνε πρώτο. Μπράβο. Ευχαριστώ πολύ. Ό,τι έκανα! Η μπάλα πήγε μπιου. Για μπροσί, θα πάρουμε το Βίκη. Μάμα! Η αρκούβα του, η αρκούβα της. Όχι, μη, μπάλα. Πού είναι μπάλα. Μη. Συγγνώμη, 11. Ωραία, μπράβο σου, Έντγκαρ. Έντγκαρ. Ηρέμησε. Οκ. Συγγνώμη.
τσιγάρι. Τι κάνω ρε. Ζιν. Τι κάνεις. Οκ, συγγνώμη. Οκ. Το έσωσε. Δεν ξέρω. Δεν θα φανικές μέσα. Τέλεια τώρα. Είναι δύσκολο αυτό μου φαίνεται. Είναι πάνω δύσκολο μου φαίνεται αυτό, παιδιά. Οκ, άμα. Όχι μη. Ευτυχώς. Έλα ρε κρό, είναι εύκολο. Δεν είναι εύκολο, γιατί είπα. Έλα γρήγορα. Έτυχα. Τι κάνω. Θα πάθουμε ρε. Κάτσε τώρα. Έλα. Κράω, μπορείς, μην νομίζεις ότι δεν μπορείς. Hello. Τι είναι αυτό, μην το πας τόσο κάτω. Και βάλω Dynamite. Το Hot Zone. Πολύ καλό για την Ems. Θα κάνω Dynamite. Δεν βάζουν Dynamite εμείς καμία. Καμία δεν βάζει Dynamite. Μπράβο. Τότε παίξουμε αυτό που παίξουμε. Τότε παίξουμε τον ίδιο. Τι να πω. Περιμένουν 100 ώρες φιλάθλοι. Τέλος, εγώ είμαι μετά. Τι έκανε ο άλλος, λέει. Ο άλλος πήρε. Μπράβο σου. Σιγά που θα νικήσω. Τι θα κάνουμε τώρα, παιδιά. Θέλουμε τους. Ωραία, ποιος θα νικήσει αυτό τον καιρό. Θα δούμε τώρα. Ελάτε ρε. Εμείς είμαστε εδώ. Όχι εσείς. Γι' αυτό ήθελα την Ems να βάλω.
Σιγά που φανικήσουμε, επιβίχουμε ένωση. Εντάξει, κάμισα. Τι έκανα, τι έκανα εγώ το στείλα. Οκ, σιγά να νικήσουμε. Σιγά, υπάρχουν αμοιβές πιθανότητες που θα νικήσουμε. Ναι, σιγά που θα νικήσουμε υπάρχουν αμοιβές πιθανότητες. Μηδέν πιθανότητες υπάρχουν να θα νικήσουμε. Γεια σας. Θέλω την Έμς τώρα. Σιγά που θα νικήσουμε. Discount on selected items. How may I help you? Oh, I have the money. Don't worry. Caramel. Δεν μιλάω τώρα. Πότε θα πάμε, ποτέ δεν θα πάμε, μου φαίνεται. Right with you. Business. Ναι, η άλλη γελάει, το είδαμε, δεν γελάς. Ξέρω τώρα πώς κανείς θα παίρνει την Έμς. Νομίζετε ότι εγώ δεν ξέρω τι πώς θα πάρω την Έμς. Όχι, όχι. Έκανα μπεν. Μαν. Ελπίζω να νικήσουμε αυτό το γύρο. Θα κάνει και part 2 σίγουρα, αλλά αυτός είναι ο πρώτος τελευταίος γύρος και τα άλλα part θα γίνει άλλη μέρα. Oh my god. Ωραία, δεν έχω τη ιδέα πως θα νικήσει. Τι είναι στο τέλος, τι είναι στο τέλος. Λέει τώρα αυτός ο Edgar το έβαλε σιγά που το έβαλε. Το έβαλε καν. Μπρο, δεν το έχει βάλει αφού... Θα χάσουμε.
Τέλεια. Τι έκανες του? Όχι, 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 όχι. Όχι, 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 όχι. Όχι, πώς θα κάνουμε να σπάσουμε τον τοίχο. Τον τοίχο πρέπει. Τον τοίχο. Όχι. Ρε, θα φορούσαμε τον τοίχο. Φορούσαμε τον τοίχο. Το κάνω. Θα σπάσω τον τοίχο. Θα σπάσω τον τοίχο. Άντε. Το έσπασα. Το έσπασα. Δεν είναι και αυτό θα χάσουμε. Ωρε φίλε, πως θα τα μάτσεις. Αυτό θα είναι τελευταίος γύρος για σήμερα για αυτό το βίντεο. Και δεν έχει την ιδέα τι θα νικήσουμε. Δεν υπάρχει πλέον τι θα νικήσουμε. Ο Μπο τι κάνει. Μπο. Φτιάξει τρύπα, εσύ τι κάνεις εκεί. Τι κάνεις ρε Μπο. Αντίο,